Καλημέρα, καλημέρα. Σας έχω το πιο νόστιμο κέικ πορτοκαλιού, πανεύκολο, πολύ απλό. Πάμε να δείξουμε τα υλικά. Είμαι εδώ, κόβω 3 πορτοκάλια σε μικρά κομμάτια για να τα αλέσω στο πλέντερ. Έτσι φετούλες, για να μπουν μέσα στο πλέντερ να τα αλέσουμε. Έτσι τα αλέθουμε να γίνει πολτός. Εδώ έβαλα ξύσμα από έναν πορτοκάλι στην κούπα μου και θα βάλω μέσα τον πολτό. Τέλεια, να αλέσω και τα 3 πορτοκάλια για να συνεχίσω τη συνταγή μου. Είναι κέικ νηστίσιμων από φίλοι και φίλες. Πολτοποιούμε 3 πορτοκάλια όπως σας είπα. Ξύσμα από έναν πορτοκάλι, το οποίο έβαλα απευθείας για να μην χάνω τα έλαια του. Είναι χωρίς αυγά και μεγάλα αμυγδάλου. Μπορείτε να βάλετε ό,τι γάλα θέλετε. Μπορείτε να βάλετε γάλα σόγιας, γάλα αγκαρίδας. Εγώ βάζω γάλα αμυγδάλου και είναι τέλειο αυτό το κέικ. Λοιπόν, και μυρίζει όλο πορτοκάλι. Ανακατεύω να μπει και το ξύσμα μου μέσα στον πολτό. Τέλεια. Προσθέτουμε το ηλιέλαιο. Έναν ποτήρι ηλιέλαιο. Ένα φλιντζάνι ζάχαρη. Ανακατεύω με σπάτουλα. Τα κέικ, τα πιο πολλά, όλα, προτιμώ να τα κάνετε στο χέρι. Δεν θέλουν μίξερ. Τους δίνουμε αέρα και ψήνονται, γίνονται υπέροχα φράτα. Τώρα, αν δεν μπορείτε χωρίς μίξερ, το κάνετε με το μίξερ, ό,τι θέλετε εσείς. Αλλά σας συστήνω να κάνετε τα κέικ σας χωρίς μίξερ. Υπάρχουν κέικ φυσικά που θέλουν μίξερ. Αλλά αυτό το κέικ ειδικά είναι αφρός. Βάζουμε το γάλα αμυγδάλου. Παίρνω αυτόν το γάλα που είναι καταπληκτικό, χωρίς να θέλω να κάνω διαφήμιση, είναι αυτό χρησιμοποιώ. Τέλεια. Ανακατεύουμε με μία σπάτουλα. Χρόνον έχουμε. Είναι 3 λεπτά διαδικασία. Αυτά είναι τα υλικά μου και θα προσθέσω το αλεύρι μου. Τίποτα παραπάνω και τίποτα λιγότερο. Τέλεια. Απλά ο πολτός να ρουφήσει τα υγρά που βάζω μέσα και τη ζάχαρη. Να φέρω και τη βανίλια μου φυσικά. Εκχύλισμα βανίλιας. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Και προσθέτω 2 φλιντζάνια αλεύρι. Τέλεια. Από τον baking powder φυσικά. Και 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Και τον baking powder, όπως είπαμε, 2 κουταλάκια του γλυκού και ανακατεύω απαλά. Μέχρι το μείγμα να μαζέψει και το αλεύρι. Αυτό το κέικ τώρα είναι νηστίσιμο, χωρίς αυγά για αυτούς που δεν θέλουν τα αυγά, που ίσως έχουν θέμα, δεν ξέρω. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το κανονικό κέικ, είναι πεντανόστιμο. Γενικά δοκιμάζω πάρα πολλές συνταγές, όπως θα προσέξατε, έχω πολλές νοστιμές συνταγές στο YouTube, στο κανάλι μου, τις βάζω Facebook, Instagram, TikTok, Switch Andries & Cook, Andri Harchotti το όνομά μου. Βρίσκονται πάρα πολλά ωραίες συνταγές, μπορείτε να κάνετε εγγραφή, είναι δωρεάν, ας σας αρέσουν οι συνταγές μου. Λοιπόν, τώρα
Εδώ θα βουτυρώσουμε, θα λαβώσουμε τη φόρμα μας. Προτιμώ λαδάκι. Όσοι θέλετε μπορείτε να βουτυρώσετε με βούτυρο φυτικό. Δεν αλευρώνω γιατί δεν μου αρέσει που μένει πάνω στο κέικ το αλεύρι. Δεν μου αρέσει εμένα, εσείς μπορείτε να αλευρώσετε φυσικά. Ό,τι προτιμά ο καθένας μπορεί να κάνει. Αλλά έτσι με το λαδάκι ξεκολλά μια χαρά. Ειδικά αυτή η φόρμα έγινε η αγαπημένη μου. Είναι το δεξί μου χέρι. Δεν κάνω κέικ και να μην μου το ξεφορμάρει αμέσως. Είναι καταπληκτική. Και με σιλικόνι έχω. Έχω πάρα πολλές φόρμες, διάφορα σχήματα. Αλλά αυτήν την λάντρεψα. Οφείλω να το ομολογήσω. Χωρίς να θέλω να κάνω διαφήμιση φυσικά. Η Νάβα είναι η καλύτερη μάρκα σε αυτά τα σκεύη. Αυτό είναι διαπίστωσα. Τώρα ο καθένας κάνει ό,τι θέλει φυσικά. Λοιπόν, προσθέτω μέσα το χυλό μου και ψήνω στους 170 βαθμούς στον αέρα, προθερμασμένο φούρνο στον αέρα. Θέλει μία ώρα όπως όλα τα κέικ. Θα έχετε το πιο νόστιμο, νηστίσιμο πορτοκαλένιο κέικ από την Άντρη. Σας στέλνω τα φιλιά μου, την αγάπη μου, πάω να το ψήσω, γιατί πρέπει να το δείξω και μέσα πώς γίνεται ένας αφρός. Έτοιμο το κέικ μου, το πασπαλίζω με ζάχαρη νάχνη και είναι έτοιμο να το δοκιμάσουμε, κοπέλες και κοπέγια. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, έκανα και δίπλα έναν άλλον το ίδιο όπως σας έδειξα, απλά έβαλα μέσα σοκολατάκια, κομικιά σοκολάτας. Είχτε μου έμπνευση μετά που τελειώσα και έκανα το και τούτο. Τώρα να κόψουμε και θα δείξουμε το κομμάτι μας. Είμαι έτοιμη, κόφω κομματάκι να το δείξουμε. Να δείξουμε πόσο ωραίο έγινε. Και ας είναι και νηστίσιμο, είναι θεϊκό. Κοιτάτε παιδιά, κοιτάτε. Απίθανο, είναι απίθανο. Είναι το κέικ. Υπέροχο. Έχω ψάξει ένα με σοκολάτα για να το δείξουμε πώς είναι. Και αυτό είναι υπέροχο. Φίλοι και φίλες, απίθανο. Θα λατρέψετε και αυτόν το κέικ σοκολάτας. Πορτοκάλι, αλλά με σοκολάτα. Κουμιά σοκολάτας. Πρέπει και να φάω, είναι. Παναγία μου. Θα φάω λίγο από το σκέτο πορτοκαλένιο και λίγο από το σοκολατένιο. Θα δοκιμάσω πρώτα το σοκολατένιο. Κοιτάτε τα κουμπάκια μέσα. Λαλού μου, φάε με, φάε με. Ο συνδυασμός σοκολάτα πορτοκάλι αρέσει μου πάρα πολλά. Και θα δοκιμάσω και το άλλο. Θα θέλετε. Ως που τρώτε θα θέλετε. Καλή παρακολούθηση. Στέλνω τα φιλιά μου, την αγάπη μου σε όλον τον κόσμο που παρακολουθεί. Είναι νηστίσιμο και είναι απίθανο. Δεν έχω λόγια. Γεια σας.